Καλή χρονιά και ευλογημένη στους σεβαστούς πατέρες που ήρθαν σήμερα εδώ για την πρώτη συνάντηση για το 2017. Στον πατέρα Στάλο, ο οποίος ανταποκρίθηκε στην πρόσκλησή μας και για δεύτερη φορά έρχεται στη Σχολή Γονιών της Μητροπόλεως μας. Το θέμα το οποίο θα διαπραγματευτεί είναι στην οικογένεια βία και επιθετικότητα στην οικογένεια, μέσα στις οικογενειακές σχέσεις. Νομίζω ότι πάρα πολύ θα μας βοηθήσει να αναγνωρίσουμε αυτό το στοιχείο, κυρίως σε εμάς, το στοιχείο της συμπεριφοράς αυτής, πού υπάρχει, πού βρίσκεται και πώς κατ' επέκταση θα μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Χαιρόμαστε που σας βλέπουμε εδώ, όλους τους φίλους της σχολής, γιατί είναι σημαντικό πέρα από μία ομιλία να έχουμε και μία κοινωνία προσώπων. Είναι αυτό που είχε πει ο Συμβασμιότατος Πιμενάρχης μας, κλείνοντας την τελευταία συνάντηση το 2016 με τον πατέρα Αντώνιο Καλιγέρη, είχε πει ότι όλοι μας έχουμε κάτι να συνεισφέρουμε, έχουμε κάτι να δώσουμε σε μια κοινωνία προσώπων, σε μια σχέση. Δεν είμαστε τέλειοι, έχουμε ατέλειες, αλλά μέσα από αυτή την κοινωνία θεραπεύονται αυτές οι ατέλειες. Επομένως, η Σχολή Γονιών δεν είναι απλά μόνο μία ομιλία, αλλά αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, δεν ξέρω πόσο το πετυχαίνουμε, είναι να έχουμε μία κοινωνία προσώπων. Και σε αυτό μας βοηθάνε και οι ομιλητές. Οπότε, μετά την εισήγηση του πατρός Σταύρου Κοφουρά, τον οποίο γνωρίζετε περισσότεροι και ασχολείται με θέματα και κλινικής ψυχολογίας, θα μπορέσουμε να έχουμε ένα διάλογο. Στο διάλογο αυτό καταθέσει τον καθένα τις απόψεις του, τις εμπειρίες του, τις ερωτήσεις του, οτιδήποτε έχει να συνεισφέρει σε αυτό το διάλογο. Πατέρα Σταύρο, σας ευχαριστούμε και πάλι. Ο λόγος σε εσάς. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί φίλοι της Ρόδου, ευχαριστώ που με καλέσατε. Όπως είπα στους ιερείς σήμερα το πρωί, είμαι αρκετά πια συνδεδεμένος με τη Ρόδο. Έχω οργανώσει 3 πατριαρχικά συνέδρια και έχω αποκτήσει στενούς φίλους και συνεργάτες στη Μητρόπολη και αισθάνομαι αρκετά οικία και με τα πρόσωπα αυτά και με εσάς όλο και με την πόλη και τη Μητρόπολη. Με κάποιο τρόπο νιώθω λίγο ανήκω εδώ στη Μητρόπολη, που επισήμως θεωρώ ότι πραγματικά ανήκω βέβαια στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Η πορεία μου, να πω 2 λόγια, γιατί η πορεία μου ξεκίνησε πριν από αρκετά χρόνια, δεν θα σας πω πόσα χρόνια, στην Αμερική, εκεί που γεννήθηκα και σπούδασα και μεγάλωσα. Η μητέρα μου ακόμα είναι εκεί, ακόμα δραστήρια στα 95 της. Και εκεί γνώρισα και την Παπαδιά, η οποία είναι εδώ μαζί μας. Και εκεί παντρευθήκαμε και γεννήσαμε την κόρη μας. Εκεί σπούδασα στη Θεολογική Σχολή του Τμήματο Σταυρού και από το 1976 είμαστε οικογενειακώς εδώ στην Ελλάδα. Και αυτή τη στιγμή είμαι ο λειτουργός της Ιεράς Μονής Προσίου Μελετίων, που είναι στον Κιθερώνα, ένα μοναστήρι με 20 καλόγριες και ένα ναό κτισμένο του 10ου αιώνα από τον Αλέξιο Κομινό, όσους Μελέτιος ήταν τα Καπαδοκία και κατέληξε εκεί στην βορειοδυτική Αττική. Που τότε το μοναστήρι του είχε πάνω από 500 μοναχούς. Και βαθιά συνδεδεμένος με το Πατριαρχείο, είμαι ο συντονιστής του δικτύου του Οικουμενικού Πατριαρχείου για την πνευματική διακόνια στον χώρο της υγείας. Η βία έχει αυξηθεί και το βλέπω στην τηλεόραση. Ίσως το βλέπουμε και γι' αυτό νομίζουμε έχει αυξηθεί, αλλά όντως νομίζω έχει αυξηθεί. Με αυτόν τον άγριο τρόπο που βλέπουμε. Αλλά θα με επιτρέψετε να πω από την ποιηματική μου εμπειρία ότι στην ελληνική κοινωνία και αρκετά στην επαρχία
υπήρχε αρκετή βία. Απλώς δεν το λέγαμε. Τώρα το λένε πιο εύκολα. Θυμάμαι ως ιερέας του νοσοκομείου του Ρυθμού Σταυρού, νέος Γάρ και από την Αμερική, όταν έπρεπε να εξομολογήσω γυναίκες 85 χρονών που είπαν συνταρακτικές ιστορίες για τη ζωή τους και πώς είχαν κακοποιηθεί, και ρωτούσα, καλά, δεν το έχετε πει από πουθενά? Λέει, δεν μπορούσα τόσα χρόνια, γιατί θα το έμαθα το χωριό και μετά θα έχει προβλήματα. Και λέω, γιατί μείνετε με τον σύζυγο? Και μου έλεγαν, παιδί μου, πού να πάω? Σήμερα βέβαια αυτό έχει αλλάξει. Καλός ή κακός. Αλλά η βία φαίνεται ότι ήταν, είναι και μπορεί να παραμείνει ένα μεγάλο κομμάτι της οικογενειακής ζωής. Εγώ θα παρουσιάσω το θέμα της βίας πρώτα παρουσιάζοντας 3 περιστατικά, ώστε να μην μιλήσουμε απόλυτα θεωρητικά, που το δεύτερο κομμάτι της ομιλίας μου θα είναι αρκετά θεωρητικό, αλλά έχουμε όπως θα μου επιτρέψετε να πω στη γλώσσα, μια κλινική βάση για αυτό που έχουμε να πούμε στη συνέχεια. Ώστε να δούμε μέσα από αυτά τα περιστατικά πώς διαμορφώνεται η βία, πώς δημιουργείται. Δεν είναι τυχαίο. Εκφράζει κάτι. Και έχει ένα βαθύ υπόβαθρο μέσα στην οικογενειακή ζωή και στην ιστορία της οικογένειας. Να ξεκινήσω πρώτα. Η πρώτη περίπτωση είναι από τους αδελφούς Καραμαζόφου, το Σουριάση. Που έχει σχέση με ένα παιδί που έχει έναν πατέρα, ο οποίος, όπως θα δούμε στη συνέχεια, δεν το κακοποίησε, αλλά μάλλον ο πατέρας κακοποιήθηκε. Ο Αλιώσα είναι ο γιος του πατέρα Καραμαζόφ. Περπατούσε στον δρόμο και συνάντησε μια ομάδα παιδιών που κρατούσαν πέτρες και μακριά από την ομάδα, στεκόταν δίπλα σε ένα αυτοκίνητο, μαθητής και αυτός. Ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος είχε έναν πατέρα που ήταν αλκοολικός και απόμακρος. Όταν ο πατέρας γύρισε τα βράδια σπίτι μεθυσμένος, φώναζε και απειλούσε τη γυναίκα του και τα παιδιά του, προκαλώντας φόβο και άγχος. Περιγράφει το παιδί αυτό πως όταν τετρώχαν τον πατέρα του και κοιμόταν στο κρεβάτι, πήγαινε και κρυβόταν κάτω το κρεβάτι να μην έρθει μέσα στο δωμάτιό του και τον βρει ο πατέρας του. Περιέγραψε τις φωνές της μητέρας του και τον φόβο. Από μία μικρή ηλικία ο νέος συνδέθηκε με έναν κληρικό και μετέπειτα με έναν νέο επίσκοπο στην περιοχή του και ο πατέρας, ο επίσκοπος αυτός, τον είχε από κοντά σαν ήταν παιδί του. Ήταν ένας καινούργιος πατέρας για το παιδί αυτό. Παρόλο που κράτησε τη σχέση του με τους γονείς του και με τη μητέρα του κυρίως. Είχε αμφιβολίες αν ήθελε να παντρευτεί. Δεν ήταν σίγουρος. Μάλλον είχε ταχθεί ότι δεν θα παντρευτεί. Η εμπειρία της οικογένειας ήταν ένα τραύμα, μία πίκρα γι' αυτό. Αλλά όταν το είπε αυτό στη μητέρα του, αυτή στενοχωρέθηκε, το πίεσε να παντρευτεί και να μην στενοχωρηθεί η μητέρα του και να δώσει λίγη χαρά στη μητέρα του, να λυτρώσει τη μητέρα του από το τραύμα που είχε βιώσει αυτή, παντρεύθηκε. Παντρεύθηκε μια κοπέλα η οποία ήταν κοινωνική λειτουργός, όχι από την επαρχία, από την Αθήνα, και καταστάθηκαν στην επαρχία
όπου μετά από το γάμο του έγινε διάκονος, ο διάκονος του Επισκόπου. Λίγο μετά το γάμο αυτή έμεινε έγκυος και έκανε ένα παιδάκι. Αλλά όταν έμεινε έγκυος η γυναίκα του, άρχισε να νιώθει μια τρομερή πίεση. Είχε το άγχος ότι θα έπρεπε να στηρίσει μια οικογένεια και έβλεπε ότι δεν είχε τους οικονομικούς πόρους να το κάνει αυτό, αλλά ούτε το πολύ κουράγιο. Επίσης, φαίνεται ότι δεν μπορούσε να λειτουργήσει ο ίδιος ερωτικά με την σύζυγό του, γιατί είχε πάρα πολύ άγχος γι' αυτό και αρκετές ενοχές. Ο σιγά-σιγά διάκρος ότι άρχισε να γίνεται μέσα του, να καργείται μέσα του έναν φόβο για τον Επίσκοπο, ότι ο Επίσκοπος δεν θα ήταν ποτέ ευχαριστημένος μαζί του, ότι ο Επίσκοπος θα τον απορρίψει, ότι ο Επίσκοπος θα τον μαλώσει. Και κάθε φορά που πήγε να λειτουργήσει ως διάκονος, πάθαινε πριν κρίση πανικού. Και όταν γύριζε από την λειτουργία, άρχισε να χτυπάει την γυναίκα του. Τόσο πολύ, μια φορά την είχε κολλήσει στον τύπο που πήγε να την πνίξει. Ο Επίσκοπος βέβαια δεν είχε πάρει καμπάνι για τίποτα. Θεωρούσε ότι ήταν καλό παιδί. Του έδωσε και μάλιστα αρκετές ευθύνες και ευκαιρίες. Μάλιστα, επειδή ήξερε ότι είχε οικονομικές δυσκολίες ως διάκονος, γιατί δεν έπαιρνε και πολύ μεγάλο μισθό και μάλιστα αυτός δεν είχε τελειώσει το πανεπιστήμιο, είχε τελειώσει μια εκκλησιαστική σχολή, μια εκτελεινή, κάπως έτσι. Του έδωσε ευκαιρίες και να του τσοντάρει λίγο 2-3 φορές την εβδομάδα. Μετά έμενε έγκυος η γυναίκα του και όταν γεννήθηκε το δεύτερο παιδί, αυξήθηκαν οι περιπτώσεις της κακοποίησης. Η γυναίκα του ήρθε σε μένα. Αυτός ήρθε με το ζόρι. Η γυναίκα του ήθελε να τον χωρίσει, αλλά δεν μπορούσε να τον χωρίσει, γιατί το λυπόταν από την μία πλευρά και από την άλλη πλευρά το φοβόταν ότι αν τον χωρίσει και το μάθει ο Επίσκοπος, ότι αυτή θα φανεί η κακιά της υπόθεσης. Ο ίδιος δεν είχε χτύπωσει ποτέ βοήθεια. Έλεγε ότι δεν μπορεί να μπει σε κανέναν τίποτα για τις αγωνίες του, γιατί θα φανεί ότι είναι ανίκανος. Πρέπει να πω το τραγικό της υπόθεσης, ότι και οι δυο τους εξαφανίστηκαν από μένα και μάλλον ακόμα παντρεμένοι είναι, νομίζω είναι παντρεμένοι, ξέρω ότι είναι παντρεμένοι. Και μάλλον συνεχίζεται αυτό το δραματικό σκηνικό μέσα στο σπίτι. Αυτή η περίπτωση δυστυχώς δεν έχει τέλος. Εκεί βρίσκεται. Αλλά βλέπουμε πάλι πώς η κακοποίηση δημιουργήθηκε από την ανεπάρκεια του ενός και τη δυσκολία να αποχωρήσει από την άλλη πλευρά. Τρίτη περίπτωση. Η Μάγδα ήταν η κόρη του Ανδρέα και της Ελένης. Η Μάγδα κατάφερε να φύγει από το πατρικό της και να παντρευτεί χωρίς τη ζωή της και να παντρευτεί νωρίς τη ζωή της και να κάνει 2 κόρες. Ο άντρας της ήταν ένας ήσυχος άνθρωπος που προσπαθούσε να ανεκοπλήσει τις απαιτήσεις της γυναίκας του με κάθε τρόπο, αλλά ποτέ δεν πήρε την επιβεβαίωση ότι ήταν αρκετός από τη Μάγδα. Η Μάγδα ήταν πάντοτε ανικανοποίητη απέναντί του.
πάντοτε ήθελε κάτι άλλο. Όταν τα παιδιά της έγιναν 12 και 14 χρονών, έδειξε τον άντρα από το σπίτι και αυτός από το καημό του μετά από λίγα χρόνια πέθανε από καρδιά. Μετά από τον χωρισμό της, και η κυρία μετά από το θάνατο του πρώην σύζυγό της, απέκτησε πολλές σχέσεις με διάφορους άντρες. Θυμίστε ότι ο πατέρας της έλεγε ότι η μητέρα της είχε πολλές σχέσεις. Τους έφερε στο σπίτι και κοιμόντουσαν εκεί μαζί τους και μαζί με τις κοπέλες. Και επέβαλαν στις κόρες να τους φροντίσουν, να τους σερβίρουν, να σιδηρώσουν τα ρούχα τους κτλ. Όταν αντέδρασαν υπήρχε τιμωρία. Τις έβαλε στο υπόγειο του σπιτού και τις άφηναν μυστικές, η μητέρα. Αυτό δεν κράτησε για πολλά χρόνια. Φτάνοντας στα 17, η μεγάλη κόρη συνδέθηκε με ένα πνευματικό και στα 18 κλείστηκε με το έτσι θέλω σε ένα μοναστήρι, κάνοντας υπακοή σε μια αυστηρή ηγουμένη. Η μικρότερη πήρε άλλο δρόμο. Τελειώνοντας το Λύκειο, μπήκε στο πανεπιστήμιο, συζούσε με διάφορους, έγινε φεμινίστρια και φιλελεύθερη στις πολιτικές της και σεξουαλικές της πεποιθήσεις και προτιμήσεις και δεν μπορούσε να κρατήσει μια σταθερή σχέση ποτέ. Στη βάση ήταν αναρχική, αναλαμβάνοντας μέρος σε επεισοδιακές και καταστροφικές εκδηλώσεις. Βλέπετε ότι ο θυμός της δεύτερης ήταν από τη συμπεριφορά της μητέρας και η συμπεριφορά της μητέρας ήταν μια συνέπεια της συμπεριφοράς του πατέρα της απέναντι στην γυναίκα, στην μητέρα της. Τα τρία περιστατικά έχουν τρεις κοινές παρονομαστές. Πρώτα η αίσθηση αναπάρτητης ανηποριάς και του εγκλωβισμού. Ο καθένας αισθανόταν ανήμπορος μπροστά στη ζωή και στους άλλους και εγκλωβισμένος στην κατάσταση που βίωνε στην οικογένειά του. Το δεύτερο ήταν μια ανάγκη της αυτοβεβαίωσης, της αυτοεπιβεβαίωσης, της οντολογικής επιβεβαίωσης και της οντολογικής επιβίωσης. Υπάρχω, έχω δύναμη, είμαι ισχυρός, είμαι δέσμιος μιας κατάστασης που αφαιρεί την προσωπική μου ελευθερία να επιλέξω και να δράσω. Αυτό είναι που λέμε μια οντολογική επιβεβαίωση και μια ανάγκη και μια οντολογική επιβίωση. Και ο τρίτος παρονομαστής είναι υπάρχει ένας βαθύς πόνος που δεν μπορεί να εκδηλωθεί στην κάθε περίπτωση. Ο πόνος που βλέπετε από την έλλειψη αγάπης και αποδοχής. Αυτή η αγάπη που ολοκληρώνει τον άνθρωπο. Τι είναι ο θυμός και τι σημαίνει. Και τι όμως υπάρχει αυτός ο φόβος σε σχέση με τον έρωτα. Είναι ο φόβος της απόρριψης. Όταν αν πλησιάσω κάποιον και τον ερωτευθώ, μπορεί να απορρίψει και να πονέσω. Είναι ο φόβος να γνωρίσεις. Ξέρετε, στην Κοινή Διαθήκη και στην Παλιά Διαθήκη δεν λέμε ότι κάναν έρωτα, λέει ο Ιωσήφ δεν γνώρισε τη Μαρία. Γιατί να έχεις μια ερωτική επαφή με κάποιον, μπαίνεις μέσα στον άλλο, γνωρίζεις τον άλλο, με αυτή την έννοια. Και άμα γυμνοθώ και με δει κάποιος γυμνός, τότε ο βασιλιάς μπορεί να είναι γυμνός και να είναι